Γεια σας. Σήμερα βρισκόμαστε στο Regenesis Store και έχουμε δίπλα μας τον ιδιοκτήτη της εταιρείας που ασχολείται πάρα πολλά χρόνια στον χώρο των συμπληρωμάτων διατροφής και γενικότερα στο fitness και θέλουμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για να γνωρίσουμε περισσότερο το RGNS και φυσικά τον Κώστα Σταμάτη. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στο πρώτο κατάστημα franchise Regenesis Stores και σας ευχαριστώ που είστε σήμερα μαζί μου. Πες μας λίγα λόγια για το Regenesis Store, πότε ξεκίνησες και λίγο μια μικρή ιστορική αναδρομή. Τα Regenesis Store ξεκίνησαν το 2008 στην πόλη μου Λιβαδιά. Τότε ήμουνα 20 ετών που άνοιξα το πρώτο μου κατάστημα. Φέτος διανύουμε το 17ο χρόνο επιτυχημένης λειτουργίας. Στο κατάστημα που βρισκόμαστε τώρα είναι το 5ο κατά σειρά Regenesis Stores. Στο Regenesis Store, τι μπορεί να αγοράσει κάποιος, τι μπορεί να βρει σαν προϊόντα? Στα Regenesis Stores θα μπορείτε να βρείτε συμπληρώματα διατροφής, τα οποία είναι εγκεκριμένα από τον Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων. Υπάρχουν συμπληρώματα υγείας για τον κάθε άνθρωπο. Υπάρχουν συμπληρώματα διατροφής για αθλητές, για πρωταθλητές και για κάθε είδους άθλημα. Είπαμε νωρίτερα ότι αυτό είναι το 5ο κατάστημα και θέλω να μάθω ότι όλα αυτά τα καταστήματα είναι δικά σου. Τα 4 από τα 5 καταστήματα είναι δικά μου. Το 5ο κατάστημα, το οποίο βρίσκεται Φαραντά των 5 στους Αμπελόκηπους, εδώ και 2 μήνες είναι franchise. Άρα με αυτόν τον τρόπο μπορεί οποιοσδήποτε να δημιουργήσει έτσι μια επιχειρηματική δραστηριότητα, να ανοίξει το δικό του franchise κατάστημα σε όλη την Ελλάδα και να ασχοληθεί με τον χώρο των συμπληρωμάτων διατροφής. Βεβαίως και μπορεί. Δεν χρειάζεται κάποιος να είναι αθλητής, πρωταθλητής για να ασχοληθεί με τον τομέα των συμπληρωμάτων διατροφής. Είναι σχεδιασμένο αυτά 17 χρόνια το RGNS τόσο σωστά, δομημένα, όμορφα, το οποίο απλά πρέπει να μας εμπιστευτεί ο κάθε ενδιαφερόμενος. Ωραία. Άρα, συνεπώς, με αυτόν τον τρόπο μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει κατηδίαν μαζί σου? Μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας μέσω της ιστοσελίδας μας www.rgns.gr ή τα τηλέφωνά μας που υπάρχουν στο site μας και να κλείσουμε κάποιο γρήγορο ραντεβού, το οποίο θα βάλουμε στόχους και θα προχωρήσουμε για την επίτευξη του επόμενου franchise. Πες μας 3 λόγους που να δημιουργήσω franchise κατάστημα. Οι λόγοι είναι πολύ, Κώστα. Θα σου πω 3 που μου ζητάς. Ένας από τους 3 είναι ότι βρισκόμαστε στο χώρο 17 χρόνια. Αυτό εμπνέει μια εμπιστοσύνη στον άνθρωπο που θέλει να ασχοληθεί με το franchise, το RGNS. Ο δεύτερος πολύ σημαντικός λόγος είναι ότι όλα τα προϊόντα μας είναι εγκεκριμένα από τον Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων. Και ο τρίτος λόγος είναι ότι πλέον εδώ και 3 χρόνια φτιάχνουμε το δικό μας brand σε ένα από τα καλύτερα εργοστάσια της Ευρώπης. Οπότε εμείς έχουμε αποκλειστικά τη δικιά μας εταιρεία, η οποία είναι σε αλφα ποιότητα. Δεν θέλω να μου πεις πολλούς, μόνο 2 στόχους μελλοντικούς σου. Ο πρώτος στόχος έχει επιτευχθεί ήδη, Κώστα. Ήταν η σκέψη μου να δημιουργήσω το δικό μου brand, τη δικιά μου εταιρεία με συμπληρώματα διατροφής, την οποία την έχω καταφέρει εδώ και 3 χρόνια και προχωράμε με πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς. Ο κόσμος μας εμπιστεύεται και πίστεψέ με ότι σε κάθε πόλη της Ελλάδος χρησιμοποιούν τα RGNS συμπληρώματα διατροφής. Ο δεύτερος στόχος, ο οποίος με τους συνεργάτες μου έχουμε τοποθετηθεί και έχουμε κατευθύνει όλες μας τις δυνάμεις εκεί, είναι να αναπτύξουμε τα Regenesis Stores, δηλαδή το franchise να αναπτυχθεί και η αλυσίδα να μεγαλώσει σε όλη την Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Ευχόμαστε καλές δουλειές, υγεία πάνω απ' όλα και καλή χρονιά. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ ιδιαίτερα εσένα, Κώστα, που με στήριξε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ την IBNet και στο Επανιβίν. Να είσαι καλά.